Ataque tenía a Rafa Márquez y a Piqué para tratar de finalizar esta jugada. Piqué no le pega bien, la pelota la toca así Cudé para colocarla en el ángulo, ¿no? El dolor que implica hacer un gol en contra en un partido donde lo tenías más o menos sujetado y ahora te cambia. ¿Te pareció fuera de juego? Me pareció fuera de juego. ¡Gol del Barça! Quirúrgico Xavi, quirúrgico Pedro. Terminó la operación. El Barça le gana al Sevilla 2-0. Pedro siempre está. Es Pedro el grande del área. Victoria del conjunto de Pep. 2-0 contra el Sevilla. Qué pelota le puso Xavi, por favor. Mírenla otra vez, mírenlo a Xavi. Estupenda, maravillosa, y después una delicada definición de Pedro, ¿no? Qué fantástica bola, como para decir, bueno, ¿no? Por eso Pedro con la mano lo señala a Xavi. Una pelota fantástica. Cuando todo el mundo piensa, dice, bueno, Pedro es verdad que le marca el pase, pero después hay que colocarla en ese lugar donde el encuentro del jugador con la pelota es tan preciso, ¿no? Σαν σε περίπατο η Μπαρτσελώνα δίνει διαστάσεις στην επικράτησή της. Εκατοστό γκολ του Λιονέλ Μέση με την πρώτη ομάδα της Μπαρτσελώνα. Τι να κάνει ο Πάλοπ, για ακόμη μία φορά βρέθηκε εκτεθειμένος. Όλη η επίθεση από την αρχή μέχρι το τέλος ήταν υποδειγματική. Όλα ξεκίνησαν από την πάσα του Τσάβη στον Ντάνι Άλβες. Γλυκιά σέντρα από τον Βραζιλιάνο, αφήνει ο Πέδρο. Κοιτάξτε κοντρόλ από τον Λιονέλ Μέση, λες και έχει κόλλα στο παπούτσι. Κατεβάζει την μπάλα. 3-0 η Μπαρτσελώνα τη Σεβίλη. Η κίνηση του Χιμένεθ 0 και γίνεται από τον Αργεντινό. Βάζει το κερασάκι στην τούρτα στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Έχοντας δίπλα τον Τζάβι και τον Ινιέστα, και ο Αμπιντάλ έχει μάθει να περνά τελικές πάσες. Εδώ κερδίζει ο Γάλλος. Πολύ ωραία πάσα για τον Μέση. Με ένα μικρό σπάσιμο της Μέσης έστειλε στα αριστερά, ψώνισε ουσιαστικά τον Πάλοπ και έστειλε την μπάλα στην αντίθετη μεριά. 5 γκολ σε μία εβδομάδα για τον Μέση, ο οποίος απόψε έχει σημειώσει 2 τέρματα. Hat-trick την περασμένη αγωνιστική απέναντι στην Τενερίφη. 14ο γκολ στην Πριμέρα Division του Λιονέλ Μέση. Τελικό αποτέλεσμα στο Camp Nou. Μπαρτσελώνα Σεβίλη 4-0. Οι Μπλαουγκράνα φεύγουν 5 βαθμούς από τη Ρεάλ Μαδρίτης, η οποία ιτήθηκε νωρίτερα στο Σαν Μαμές του Μπιλμπάου από την Αθλέτικ με 1-0. Μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και